Παιδιά μου όμορφα, είμαστε στο χωριό μου, στα τον Άγιο Φώτιο, γιατί έχουμε το 12ο φεστιβάλ αγροτικού τουρισμού. Βασικά είναι αγροτικά προϊόντα κατά ακρίβεια. Οπότε θα έχουμε και εμείς περιπτερό με τα κρασιά μας, Άβακας και Αγία Μονή. Να έρθετε να τα δείτε από κοντά, ελπίζω συμπορείτε και θέλετε. Και θα σας πάρω μαζί μου στο βίντεο. Λογικά θα είναι μικρό, δεν φαντάζομαι να είναι πολύ μεγάλο, αλλά θα σας παρουσιάσω και λίγο τα κρασιά μου. Μπορείτε όποτε θέλετε να ενημερωθείτε μαζί μας και να πάρετε ό,τι κρασί θέλετε. Μπορείτε να μου στείλετε, να μου γράψετε από κάτω. Έχω και μέσα στο Facebook μου άλμπουμ με όλες τις λεπτομέρειες, καρτούλες με τα τηλέφωνα μας και που θα μας βρείτε. Όπως επίσης έχω και τι άλλο, και στο Instagram μου έχω κάποιες φωτογραφίες τις οποίες μπορείτε να βρείτε και να ψάξετε να μας βρείτε. Ό,τι θέλετε είμαστε εδώ, να είστε πάντα χαρούμενοι. Είναι Κυριακούλα σήμερα και πάμε να δούμε τι έχουμε εδώ στο φεστιβάλ. Θα είναι μονοήμερο σήμερα γιατί πέρσι ήταν 2 μέρες. Και πάμε να ξεκινήσουμε, εννοείται like, subscribe, ακολουθήστε μας και στα social, μπορείτε να γράψετε και ό,τι θέλετε κάτω στα σχόλια και σας αγαπάμε, να περνάτε ωραία, να έχετε όμορφη εβδομάδα που έρχεται και θα τα πούμε. Λουκουμάδες απέναντι, αλλά και διάφορα άλλα προϊόντα. Ωραία, σουσούκους παλουζέδες, που είναι το βασικό μας εδώ στο χωριό, στα των Άγιο Φώτιο, και φρούτα λαχανικά που πουλάνε, γλυκά του κουταλιού. Έχουν και πουργούρι. Εδώ είναι η γεννής κοινότητάς μας. Πάντως, ακόμη λίγο είναι η πραγματικότητα, όπως και κάθε χρόνο θα χρειαστούμε τροχονόμο για να κυκλοφορήσουμε ανάμεσα στο... Αναδημιουργούν την ευτυχία. Τραχανάς. Και το όνομα μου και τα βότανα. Α, Ρίκο. Από πού είναι τα βότανα? Τραχανάς και τον κόβουνε. Πάσχου. Αυτή μας Κύπρο. Και τι βρίσκουμε Και εδώ? έπιτες της Σάτσης. Σχεδόν όλα τα βότανα της Κύπρου. Πείτε μας μερικά. Και είναι και το Ζενήθ εδώ, ο σταθμός, οπότε έχουν και βότανα εδώ. Παραδοσιακά ξύλινα προϊόντα, τα τσες, ξύλα, Πάρα πολύ κουτάλες. Χαρά όπως ευτυχία. Δρα. Ρίκο μου. Και το παραδοσιακό μας ρέσι, φαγητό. Καλώς ορίσετε. Αγγλίτσα Χριστή Φορολογιαζέ. Ό,τι άλλη φορά είσαι να στο παριάνει πάλι στον άλλα. Πρόσεξε. Και καλάθια, παπούτσια, τσαγκάρις, καλάθια, διάφορα. Γιατί άλλες φορές συναντούμαστε σε φεστιβάλ στα τόσα τραγούδια. Για αυτό το φεστιβάλ. Πάντα επιτυχία, χωρίς φόβος, έχει πολλά ωραία φρούτα, χωρίς ορμόνες. Φρέσκα, μια εβδομάδα. Φτιάχνουν ζιβανία μες στα κατζάνια. Έλα σου πω. Φρέσκα, φρέσκα τα φρούτα και τον Και το γαϊδουράκι μας. Στα όλα παραδοσιακά δεν δουλεύει ο Νικάντρος. Για να φέρνει λεφτά. Θέλει λεφτά για να μπορούμε να... Και τα κρασιά μας εδώ στον πάγκο να έρθουν να δοκιμάσει ο κόσμος. Ξέρεις όπως είναι που
Λέει, σου έχω κλείσει ραντεβού και λέει να φύγω, λέει να γελάς και μην ανησυχείς γιατί σου έχω κλείσει. Αν με ακούει η γυναίκα μου να της πω να πάει μόνη της αυτό. Αυτό ήταν όλο για σήμερα το βίντεο μας. Σας ευχαριστούμε που μας ακολουθήσατε. Να περνάτε ωραία εμείς με μουσική και τραγούδια σήμερα και με παράδοση. Να είστε πάντα καλά, σας αγαπάμε, φιλιά πολλά. I've been thinking about myself today, thinking how I changed, how I really don't care if you are here or if you don't stay.